Ευχαριστώ πολύ που είστε μαζί μας. Δώστε μας κι εσείς έτσι λίγο την οπτική σας, τη δική σας, για το κλίμα που επικρατεί εκεί, αλλά θα ξεκινήσουμε με ένα τελευταίο, γιατί το είδα ότι γίνεται ένας έτσι μικρός χαμός στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης από ένα τουρκο-κυπριακό φόρουμ, ελληνοτουρκικό φόρουμ, που έλαβε χώρα πού, στα κατεχόμενα. Και μάλιστα πρόκειται για το ελληνοτουρκικό φόρουμ, ναι, με στελέχη του ΕΛΙΑΜΕΠ, που έχει συναντηθεί μαζί με τον κατοχικό ηγέτη κάτω από τα σύμβολα του ψευδοκράτους, τη λεγόμενη ψευδοβουλή, και εδώ θεωρείται μέγα σκάνδαλο. Ναι, βεβαίως, προσωπικά το θεωρώ τη συνέχεια της εξευμενιστικής πολιτικής των Αθηνών και της Λευκωσίας, εφόσον ο Πρωθυπουργός, ο Έλληνας με τον Κύπριο Πρόεδρο, χαριεντίζονταν στην Ουγγαρία μαζί με τον κύριο Ερντογάν, και εφόσον γίνονται αυτές οι συναντήσεις για να υπάρχουν ήρεμα νερά στο Αιγαίο, που ήρεμα νερά στο Αιγαίο σημαίνει πάγωμα, ακροτηριασμό των κυριαρχικών δικαιωμάτων της Ελλάδος, και συνομιλίες στο Κυπριακό σημαίνει ΜΟΕ στη βάση της δημιουργίας χωριστής κρατικής συνείδησης στα κατεχόμενα, το ότι συμβαίνει με το ΕΛΙΑΜΕΠ και το Ελληνοτουρκικό Φόρουμ είναι η φυσιολογική εξέλιξη ακριβώς μιας κατάστασης την οποία προσωπικά ονομάζω διπλωματία ή δημοκρατία των ραγιάδων. Δεν έχει σχέση ούτε με την αξιοπρέπεια, ούτε με τον τρόπο ενεργείας ενός Έλληνα που σέβεται τον εαυτό του, το ελληνικό κράτος ή το κυπριακό κράτος. Και βεβαίως έχω πει και δημόσια πριν από μερικές ώρες ότι θα έπρεπε να διερευνηθεί από την Κυπριακή Δημοκρατία κατά πόσον υπάρχουν ποινικά αδικήματα, δηλαδή κατά πόσον υπάρχει ποινικό αδίκημα συνεργασίας με αποσχιστική ενέργεια και με τον κατακτητή. Εν πάση περιπτώσει όμως, εφόσον οι πολιτικές ηγεσίες ανοίγουν τον δρόμο προς τέτοιες καταστάσεις, και οι υπόλοιποι ακολουθούν. Πάντως, ούτε η Λευκωσία έχει προχωρήσει στην οποιαδήποτε καταδικαστική ανακοίνωση, ούτε η Αθήνα, διότι προφανώς αυτοί οι οποίοι συναντήθηκαν με τον κύριο Τατάρ κάτω από τα σύμβολα του ψευδοκράτους είναι παρακοιμόμενοι του Έλληνα Πρωθυπουργού. Ναι. Πάντως, σας το ρώτησα γιατί μου έκανε την εξωτερική πολιτική. Το ρώτησα γιατί είδα πάρα πολλά σχόλια, αντιδράσεις στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, πέρα από τον κόσμο, τους απλούς πολίτες, αλλά και από πολιτικά πρόσωπα. Βάζουμε μια άνω τελεία σε αυτό και πάμε να μας δώσετε έτσι το κλίμα τώρα εκεί στην Κύπρο και γενικά. Εσείς πώς βλέπετε όλη αυτή τη σύγκρουση που εξελίσσεται ακριβώς στη γειτονιά σας και πόσο επικίνδυνα είναι αυτά τα γεγονότα? Από πλευράς Ευρωπαϊκής Ένωσης, η Κύπρος είναι το τελευταίο σύνορο προς τη Μέση Ανατολή. Ναι. Είμαστε πολύ κοντά για να μπορεί να αντιληφθούν οι τηλεθεατές σας από τις παράλιες πόλεις, τις παραλιακές πόλεις, δηλαδή Λεμεσό, Πάφο κυρίως, μπορούν να βλέπουν τις αναχαιτήσεις των πυράβλων το βράδυ. Αναλόγως της περιπτώσεως, για να δείξουμε την εγκύτητα. Τώρα, βεβαίως, επηρεάζει ολόκληρη την περιοχή. Και το ερώτημα στο σημείο που βρισκόμαστε είναι εάν και πότε θα τελειώσει ο πόλεμος. Τα κλειδιά του τέλους του πολέμου, καθιονδήποτε τρόπον, τα κρατούν οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής και το Ισραήλ, υπό την έννοια ότι έχουν σηκώσει τόσο ψηλά τον πύχη, δηλαδή έχουν βάλει τέτοιους στόχους, τους οποίους, ως φαίνεται, για να τους αποδεχθεί το Ιράν, σημαίνει ότι οδηγείται σε παράδοση και αλλαγή καθεστώτος. Γιατί? Διότι οι δύο βασικοί στόχοι που έχουν τεθεί από τις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, που στηρίζει το Ισραήλ και το ίδιο το Ισραήλ, είναι πρώτον η καθολική καταστροφή των πυρηνικών εγκαταστάσεων του Ιράν και δεύτερο η αλλαγή καθεστώτος. Εάν συμβεί το πρώτο, τότε σημαίνει ήττα για το καθεστώς το θεοκρατικό του Ιράν, που λογικά επέρχεται το δεύτερο. Το δεύτερο στοιχείο που θα πρέπει να ελέγξει κάποιος είναι το εξής. Όταν κάποιος, λέμε στη στρατηγική, ξεκινά ένα πόλεμο, θα πρέπει να ξέρει πώς να τον τελειώσει. Και βλέπουμε ότι από τις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής και τους Ισραηλινούς γίνονται συγκεκριμένα βήματα. Το πρώτο βήμα ήταν οι επιθέσεις των Ισραηλινών και η εξουδετερώση κατά μεγάλο βαθμό της αεράμινας και των βαλιστικών συστημάτων, καθώς και των υποδομών για την παραγωγή πυρηνικής ενέργειας και διπυρηνικών όπλων. Το δεύτερο βήμα, το δεύτερο σκέλος, είναι η συγκέντρωση αυτή τη στιγμή στρατευμάτων από πλευράς Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής. Δηλαδή, ενώ υπάρχει ο πέμπτος στόλος στην περιοχή, υπάρχει ένα αεροπλανοφόρο με 8 άλλα συνοδευτικά σκάφη, υπάρχουν 3 αντιτορπιλικά στην περιοχή
της Ερυθράς θάλασσας. Υπάρχουν άλλα 3 έξω από την Κύπρο, μεταξύ Κύπρου και Ισραήλ. Υπάρχουν άλλα 2 στην περιοχή του Ομάν και περιμένουμε την άλλη εβδομάδα το αεροπλανοφόρο Gerald Ford να έρθει στην περιοχή, ενώ προσεγγίζει στα επόμενα 24 ώρα την περιοχή του κόλπου ακόμη ένα αεροπλανοφόρο αμερικανικό. Αυτό τι σημαίνει? Αυτό είναι μια στρατηγική κίνηση που στέλνει το μήνυμα ότι παρέχουμε ασφάλεια στους συμμάχους μας, δηλαδή στο Ισραήλ, στις γύρω χώρες, και ότι αν συνεχιστεί η κατάσταση και αν εμείς κρίνουμε σκόπιμο, θα προχωρήσουμε στο τρίτο βήμα. Ποιο είναι το τρίτο βήμα? Το τρίτο βήμα είναι η καταστροφή του κεντρικού πυρηνικού συστήματος του Ιράν, λίγο έξω από την Τεχεράνη, με μια βόμβα διατριτικού θώρακος. Και εκεί είναι τα μεγάλα διλήμματα που υπάρχουν, κατά πόσον δηλαδή θα χρειαστεί 1, 2, 3 ή ακόμη και 4 βόμβες. Οι πληροφορίες που έχουν συγκεντρωθεί λένε ότι έχουν οι Ιρανοί εμπλουτισμένο ουράνιο της τάξης των 409 κιλών, που σημαίνει ότι εμπλουτισμένου ουρανίου, πρόσθετου U-35 δηλαδή, που σημαίνει ότι έχουν τη δυνατότητα στο μέλλον να κατασκευάσουν 8 με 10 βόμβες. Άρα, εάν χτυπηθεί το συγκεκριμένο πρόγραμμα, οι εγκαταστάσεις που βρίσκονται σε βάθος γύρω στα 70 με 90 μέτρα κάτω από το έδαφος, θα χρειαστούν πέραν από τις 1 διατριτικές βόμβες, τις οποίες έχουν μόνο οι Αμερικανοί. Το χτύπημα θα πρέπει να είναι τέτοιο ώστε να είναι ακαριαίο και σε τέτοια γωνία και να είναι τόσο χειρουργικά τα χτυπήματα, έτσι ώστε να μην διαχυθεί στον αέρα ραδιενεργό υλικό, σωματίδια δηλαδή. Αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ότι σε μια απόσταση, σε μια απόσταση γύρω στο 1 με 2 χιλιόμετρα θα πρέπει να απομακρυνθεί οποιαδήποτε ανθρώπινη ζωή, διότι κινδυνεύει. Μετά μπορεί να δημιουργηθεί ένα νέφος τοξικό που θα καλύψει μια απόσταση της τάξης των 8 με 10 χιλιόμετρων και αν υπάρξει αέρας ή ατμοσφαιρικές πιέσεις μπορεί να φτάσει ακόμη και τα 50 χιλιόμετρα, χωρίς βεβαίως να υπάρχει ανθρώπινος κίνδυνος για τον άνθρωπο, απλά υπάρχει ανίχνευση διαρροής ραδιενεργού υλικού. Όλα αυτά βεβαίως δεν προκαλούν μόνο πανικό σε μια τέτοια περίπτωση, αλλά αντιλαμβάνεστε ότι θα επηρεάσουν και την παγκόσμια αγορά. Άρα οι Αμερικανοί σε αυτή τη βάση προβληματίζονται αυτή τη στιγμή και θα προτιμούσαν να εξουδετερωθεί το καθεστώς από τις Ισραηλινές αεροπορικές επιδρομές. Δύσκολο όμως να επέλθει η πλήρης καταστροφή του πυρηνικού προγράμματος του Ιράν χωρίς τη χρήση των βομβών διατριτικού θώρακος. Ναι. Τώρα μας περιγράψετε ένα έτσι εφιαλτικό σενάριο, όπως και να έχει η κυρία Χαραλαμπίδη. Πάντα είναι εφιαλτικό το σενάριο, αλλά υπάρχει αντίληψη ότι θα είναι πολύ πιο εφιαλτικό το σενάριο αν δεν καταστραφούν τα πυρηνικά του Ιράν. Γιατί? Διότι αν κατασκευάσει το Ιράν πυρηνική βόμβα, τότε αλλάζουν όλα τα ισοζύγια στην περιοχή. Και δεν είναι η λέξη Ιράν. Το καθεστώς του Ιράν είναι υπεύθυνο για τις τρομοκρατικές επιθέσεις όχι μόνο στη Μέση Ανατολή, αλλά και διεθνώς. Και το Ιράν, κατά την άποψή μου, είχε προχωρήσει στη λαθασμένη κίνηση μέσω της Χαμάς να χτυπήσει αθώους Ισραηλινούς στις 7 Οκτωβρίου του 2003. Δηλαδή είχε προχωρήσει σε ένα proxy war, δηλαδή με αντιπροσώπους, χωρίς όμως να γνωρίζει επακριβώς πώς θα τελειώσει αυτόν τον πόλεμο. Εν συνεχεία, το Ισραήλ, με τις υπολογίες και τη στήριξη των ΗΠΑ της Αμερικής, άρχισε να εξουδετερώνει την τρομοκρατία στην περιοχή, πρώτον μέσω της Χαμάς, δεύτερον μέσω της Χισπολάχ και τρίτον, υποβοηθούμενο από την Τουρκία, έχει διχοτομήσει τη Συρία χτυπώντας κάθε βάση της Χισπολάχ και του Ιράν. Γι' αυτό και διευκολύνεται αυτή τη στιγμή στον τρόπο με τον οποίο ενεργεί αεροπορικός σε βάρος του Ιράν. Έχει δηλαδή πρωτού χτυπήσει το Ιράν, εξουδετερώσει κατά 70 με 90% όλους τους δορυφόρους του. Παραμένουν οι Χούθι ενεργοί, αλλά στην περιοχή είναι περικυκλωμένοι από τον Αμερικανικό στόλο
και ως εκ τούτου, ακόμη και αν δεν χτυπήσουν οι Ισραηλινοί, μπορούν να χτυπήσουν οι Αμερικανοί προκειμένου να καλύψουν τις πλάτες του Ισραήλ. Ναι. Άρα το δίλημμα, όπως το θέτουν οι Ισραηλινοί και οι Αμερικανοί, είναι κατά πόσον θα πρέπει να τελειώνει το Ιράν σε δύο επίπεδα. Πρώτο, στο επίπεδο των πυρηνικών και δεύτερο, στην αλλαγή των καθεστώτων. Κυρίως στο θέμα των πυρηνικών. Βεβαίως, αντιλαμβάνομαι ότι κυρίως στην Κύπρο και στην Ελλάδα υπάρχει και μια συμπάθεια προς το καθεστώς του Ιράν, διότι υπάρχει ένα αυξημένο αντιαμερικανικό ή, αν θέλετε, και ένα αντισιωνιστικό συναίσθημα. Είτε και από την αριστερά, είτε θέλετε και από τη δεξιά και από την άκρα δεξιά. Αναλόγως πώς το βλέπει κάποιος. Όμως θα πρέπει να το δούμε με μια άλλη σκοπιά. Ότι πρόκειται για ένα καθεστώς εκεί, το οποίο ουδόλως σέβεται τις ανθρώπινες ελευθερίες, ειδικώς τα δικαιώματα των γυναικών, και ταυτοχρόνως θα πρέπει να αποφασίσουμε εάν θέλουμε τέτοια καθεστώτα να υπάρχουν, που μπορούν να υπάρχουν, δικαίωμά τους, αλλά τα οποία δεν θα μπορούν να σπονσάρουν και να διαχέσουν την τρομοκρατία στην περιφέρειά τους, αλλά και στο διεθνές σύστημα. Υπάρχουν θεοκρατικά καθεστώτα στον αραβικό και στον μουσουλμανικό κόσμο, τα οποία όμως δεν είναι της επιθετικής τάξης του Ιράν, Σιήτες, οι οποίοι να θέλουν να κατακτήσουν δια πυρός και σιδήρου είτε το Ισραήλ ή ακόμα και τον δυτικό κόσμο και πολιτισμό. Ναι. Τώρα όλα αυτά θέλω να έρθουμε και στην Κύπρο, που τα έχετε και στη γειτονιά σας όλο αυτό το θέατρο του πολέμου. Ποια στρατηγική εσείς, κυρία Χαραλαμπίδη, θα προτείνατε για την Κύπρο για να διασφαλίσει και την σταθερότητα και την ασφάλεια και τα συμφέροντά της σε αυτό το ρευστό γεωπολιτικό περιβάλλον? Στην παρούσα φάση, λόγω των τραγικών λαθών που έγιναν κατά το παρελθόν, δηλαδή δεν έχουμε επαρκείς ένοπλες δυνάμεις παρότι τελούμε υποκατοχή, η ασπίδα επί τη βάση της οποίας μπορούμε να στηριχθούμε και στηριζόμαστε είναι ο αμερικανικός έκτος στόλος ή τα πλοία των Αμερικανών που πλέουν στην περιοχή ή άλλα ευρωπαϊκά πλοία. Γιατί? Διότι ακόμα και οι βρετανικές βάσεις δεν διαθέτουν δικό τους αυτόνομα σύστημα αεράμινας, διότι στηρίζονται είτε πάνω στα δικά τους πολεμικά πλοία, είτε κυρίως επί των αμερικανικών πολεμικών πλοίων. Τι μας διδάσκει λοιπόν αυτή η κρίση και οι άλλες κρίσεις? Πρώτον, ότι δεν μπορεί η Κύπρος, χώρα υποκατοχή, να έχει επενδύσεις, έτσι το ονομάζω, επενδύσεις και όχι δαπάνες, επί της άμυνας της τάξης του 0,5%, όταν ήδη οι εταίροι μας αυτή τη στιγμή, λόγω της κρίσης στην Ουκρανία, είναι έτοιμοι να επενδύσουν στη βάση του 5%. Αυτό ανακοινώθηκε και δει από τη Γερμανία. Και το δεύτερο είναι ότι η Ελλάδα πρέπει να αποφασίσει εάν θα παίξει όχι στην Ανατολική Μεσόγειο μέσω της Κύπρου. Γιατί το λέμε αυτό? Διότι ο Ταγίπ Ερντογάν στην παρούσα φάση, δια της κατοχής του ημίσεως της Κύπρου ή ταυτοχρόνως και δια του στόλου του και του στρατού του, ελέγχει την Ανατολική Μεσόγειο. Συνεπώς και οι Ευρωπαίοι και οι Αμερικανοί, εάν θέλουν οποιαδήποτε συνεργασία πέραν του Ισραήλ, είναι εγκλωβισμένοι στην Τουρκία. Άρα δεν θα πρέπει να το δούμε όπως το βλέπουν κάποιοι, σε μια πολεμική σύραξη με την Τουρκία, εάν η Ελλάδα βρίσκεται στην Ανατολική Μεσόγειο και δει μέσω της Κύπρου, αλλά ως μια εναλλακτική λύση, την οποία θα έχει και η Ευρωπαϊκή Ένωση και οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, αλλά και το ΝΑΤΟ στην Ανατολική Μεσόγειο, απέναντι στην αυθάδεια του Ταγίπ Ερντογάν. Γιατί το τονίζουμε αυτό? Αντιλαμβάνεστε ότι η Τουρκία και ο Ταγίπ Ερντογάν υιοθετούν την πολιτική του εκκρεμούς, δηλαδή μια με τη Ρωσία, μια με την Κίνα, μια με τις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, αναλόγως της καταστάσεως, και είναι πολλές φορές αυθάδης ο Ερντογάν έναντι των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής, διότι η Κύπρος και η Ελλάδα δεν έχουν προσφέρει ένα ενιαίο αμυντικό και όχι επιθετικό χώρο, εναλλακτικό προς την Ευρωπαϊκή Ένωση, τους εταίρους μας δηλαδή, και προς τη ΣΥΠΑ, προκειμένου να βάζουν στη γωνιά και αυτοί και εμείς ή να κερδίζουμε πλεονεκτήματα μέσω των συμμαχιών μας, με τρόπο ώστε να δημιουργούνται συνθήκες αποτροπής. Δηλαδή, να μην μας εκβιάζει ο Ερντογάν είτε στο Αιγαίο είτε στην Κύπρο, ότι αν δεν του προσφέρουμε αυτά που ζητά σιωπηρός, δηλαδή μέσω των γκρίζων ζωνών ή της σταδιακής αποδοχής των τετελεσμένων της εισβολής, θα τα πάρει δια της βίας. Μάλιστα.
Πάντως, σηματοδοτεί κάτι, να το ρωτήσω και αυτό, να μην τα ξεχάσω, η δήλωση αυτή του Ισραηλινού Υπουργού Εξωτερικών προς την Τουρκία ότι δεν θα έπρεπε να μιλάει για διεθνές δίκαιο αφού δεν το σέβεται, και έφερε ως παράδειγμα την περίπτωση της εισβολής και κατοχής της Βόρειας Κύπρου, κύριε Χαραλαμπίδη. Θα σας πω, δυστυχώς απαντά ή ευτυχώς το Ισραήλ, αλλά δεν απαντά στον κύριο Ερντογάν ούτε η Αθήνα ούτε η Λευκοσία. Βεβαίως θα διερωτηθεί κάποιος πώς μπορεί να απαντήσει, και αν απαντήσει τι βαρύτητα μπορεί να έχει μια απάντηση ενός Υπουργού Εξωτερικών όπως είναι ο κύριος Γεραπετρίτης, ο οποίος σκύβει δημόσια ενώπιον του Σουλτάνου και ταυτοχρόνως ισχυρίζεται ότι είναι φιλέλλη. Ο ομιλών, όπως και εσείς, δεν είμαστε απλά φιλέλληνες, αλλά Έλληνες. Υπάρχει όμως και κάτι άλλο. Είναι προσβολή ο τρόπος ενεργείας του Έλληνα Υπουργού Εξωτερικών και απέναντι στους φιλέλληνες. Διότι οι φιλέλληνες είναι φιλέλληνες, αγαπούν την Ελλάδα και αγαπούσαν την Ελλάδα, διότι ήταν κράτος το οποίο δεν έσκυβε ήταν λαός, έθνος το οποίο δεν έσκυβε στους Σουλτάνους. Άρα ούτε φιλέλλην μπορεί να χαρακτηριστεί, κατά την άποψή μου, ο κύριος Γεραπετρίτης με τον τρόπο τον οποίο ενεργεί. Άλλωστε η εξωτερική πολιτική, την οποία υιοθέτησε, καταρρέει και στη Λιβύη και στην Αλβανία και στα ελλαδοτουρκικά, αλλά και στο κυπριακό. Συνεπώς, νομίζω ότι το ελληνικό έθνος, όχι απλά ο ελληνικός λαός, διότι και εμείς ως Κύπροι ανήκουμε στο ελληνικό έθνος, αρκετά έχουμε ανεχτεί τον εμπεγμό αυτό του κυρίου Γεραπετρίτη σε ό,τι αφορά τον τρόπο με τον οποίο χειρίζεται τα ελληνικά θέματα και τα θέματα βεβαίως του Κυπριακού. Καθόλου δεν εξυπηρετεί τα εθνικά συμφέροντα, αλλά μάλλον θέλει να παρασιωπήσει τις ταπεινωτικές υποχωρήσεις που γίνονται τόσο στο Κυπριακό όσο και στο Αιγαίο. Και αν θέλετε μπορεί να εμβαθύνουμε στο θέμα. Τι είναι τα μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης τα οποία συζητάμε σήμερα στη Λευκοσία, προκειμένου να επαναρχίσει ο διάλογος μεταξύ των δύο κοινοτήτων? Αφενός μεν είναι η αποστρατιωτικοποίηση της νεκρής ζώνης, που σημαίνει την αποναρκοθέτηση από πλευράς εθνικής φρουράς για να μπορούν σε περίοδο κρίσης τα τουρκικά άρματα που βρίσκονται σε επιθετική διάταξη να προελάσουν ευκολότερα, και αφετέρου μέσω των ΜΟΕ τα οποία συζητούνται να δημιουργηθεί πιο ενισχυμένη χωριστή κρατική συνείδηση στους Τουρκοκυπρίους. Διότι στη Γενέβη, όπου πανηγύριζαν και Αθήνα και Λευκοσία, διαπιστώθηκε ότι δεν υπάρχει βάση συνομιλιών. Μάλιστα. Η μεν ελληνοκυπριακή πλευρά, δηλαδή η Κυπριακή Δημοκρατία και η Αθήνα, θεωρούν ότι η βάση των συνομιλιών είναι η Ομοσπονδία, η διζωνική, με ισότιμη κυριαρχία και πολιτική ισότητα, δηλαδή η προηγούμενη τουρκική θέση. Οι δε Τούρκοι θεωρούν ότι η βάση των συνομιλιών είναι η επόμενη, δηλαδή τα δύο κράτη με ισότιμη κυριαρχία. Τα δύο κράτη με ισότιμη κυριαρχία πηγάζουν ακριβώς από την Ομοσπονδία με την πολιτική ισότητα. Συνεπώς, Αθήνα και Λευκοσία δεν μπορούν να καθαγιάζουν τη διχοτομική πάγια τουρκική θέση περί Ομοσπονδίας και να ισχυρίζονται ότι πρέπει να είναι για ότι πρόκειται περί επανένωσης. Άρα υπάρχει σαφής τεκμηρίωση, γιατί αυτή η πολιτική είναι πολιτική η οποία είναι οσφιοκαμπτική, θα μπορούσε να ισχυριστεί κάποιος. Δεν είναι διπλωματία αξιοπρέπειας, αλλά διπλωματία των ραγιάδων, και ειδού τα αποτελέσματα που βλέπουμε, τους συμβούλους ή τους παρακοιμόμενους της ελληνικής κυβερνήσεως να βρίσκονται κάτω από τα σύμβολα του ψευδοκράτους και να μας εκθέτουν διεθνώς. Μάλιστα. Κατανοητά όλα αυτά. Τα έχουμε ξαναπεί άλλωστε και στο φόρουμ εδώ που σας είχαμε στη Λαμία το Μάρτιο. Θέλω να σας ευχαριστήσω. Θέλετε, μπορούμε να προσφέρουμε και εναλλακτικές στρατηγικές επιλογές. Βεβαίως. Έτσι. Και να κλείσουμε με αυτές. Δηλαδή, μια αξιοπρεπή στρατηγική επιλογή θα ήταν η εξής: ότι η βάση των συνομιλιών, και δεν μπορεί να μην γίνουν συνομιλίες, εάν υπάρξει άμεση εμπλοκή της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Γιατί το τονίζουμε αυτό? Πρώτο, διότι η Κυπριακή Δημοκρατία ανετάχθη επί τη βάση του πρωτοκόλλου 10 ολόκληρη στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Άρα τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι δεν θα πρέπει να διχοτομήσουμε την Κυπριακή Δημοκρατία μέσω μιας ομοσπονδίας ή συνομοσπονδίας ή δύο κράτων, αλλά θα πρέπει οι Τουρκοκύπριοι να επανενσωματωθούν στην Κυπριακή Δημοκρατία και να αποχωρήσει ο τουρκικός στρατός. Αυτό από πού προκύπτει? Προκύπτει ακριβώς από το πρωτόκολλο 10 της ένταξης, που τονίζει ότι στο βόρειο κατεχόμενο τμήμα της Κύπρου, επειδή δεν υπάρχει επαρκής έλεγχος από την Κυπριακή Δημοκρατία, δεν εφαρμόζεται το κεκτημένο. Άρα, λέει η Ευρωπαϊκή Ένωση,
Για να εφαρμοστεί το κεκτημένο, πρέπει να αποκτήσει η Κυπριακή Δημοκρατία και όχι Ομοσπονδική Κύπρος την πλήρη εξουσία, δηλαδή κυριαρχία. Πώς θα γίνει αυτό? Αυτό μπορεί να γίνει μόνο με την αναστήλωση του συντάγματος της Κυπριακής Δημοκρατίας και όχι της κατάργησης του μέσω από μια ομοσπονδία. Δεύτερο, υπάρχει αντιδήλωση της 21ης Σεπτεμβρίου του 2005 που ρητός αναφέρει ότι για να προχωρήσει η τουρκική ενταξιακή διαδικασία θα πρέπει να αναγνωριστεί το ενιαίο κράτος της Κυπριακής Δημοκρατίας, όχι το οποιοδήποτε ομόσπονδο ή συνομόσπονδο κράτος. Συνεπώς, αυτή είναι η βάση και η αξίωση των Αθηνών και της Λευκωσίας? Όχι, βέβαια. Αυτή η βάση έχει μπει στο ράφι, δηλαδή η αξίωση της Ευρωπαϊκής Ένωσης περί της αναγνώρισης του ενιαίου κράτους της Κυπριακής Δημοκρατίας. Και εφόσον Αθήνα και Λευκωσία έχουν βάλει στο ράφι την αξίωση της Ευρωπαϊκής Ένωσης, τώρα έρχεται η Τουρκία μαζί με τον κύριο Τατάρ, δηλαδή τον κατοχικό ηγέτη, και τι μας αξιώνει? Μας αξιώνει ότι εφόσον εσείς δεν χρησιμοποιείτε ότι σας προσφέρει το κοινοτικό κεκτημένο, απαιτούμε εμείς εσείς να αναγνωρίσετε το ψευδοκράτος και μετά να πάμε στις συνομιλίες. Μάλιστα. Δύο βασικοί πυλώνες που ουδόλως οδηγούν σε πόλεμο, όπως κάποιοι ισχυρίζονται, για όσους εμάς δεν υποστηρίζουμε διχοτομικές λύσεις, οι οποίες είναι λύσεις επί τη βάση αποφάσεων της Ευρωπαϊκής Ενώσεως, που αποτελούν αρχές της Ευρωπαϊκής Ενώσεως και τμήμα του κοινοτικού κεκτημένου. Ναι, είναι νομικά εργαλεία τα οποία τα έχει στα χέρια της η Κυπριακή Δημοκρατία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Χαραλαμπίδη. Να είστε καλά κι εσείς.